Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι PhysicsQ. Πριν ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο χορηγείται από το κανάλι Flying Bacon. Ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξη. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το φαινόμενο Compton. Το φαινόμενο αυτό συνεισφέρει στις απαρχές της κβαντικής φυσικής. Φαινόμενο Compton είναι σύγκρουση ενός φωτονίου και ενός ηλεκτρονίου. Πολύ πιο χοντρικά είναι η αλλαγή μήκου σχήματος της ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας κατά τη σκέδασή της από φορτισμένα σωματίδια ή ειδικότερα από ηλεκτρόνια. Το φαινόμενο είναι παρατηρήσιμο στην περιοχή των ακτινών Χ και κάτω, δηλαδή σε ακόμα πιο μικρά μήκη κύματος. Η κλασική φυσική δεν μπορούσε να εξηγήσει το φαινόμενο. Ο κλασικός μηχανισμός είναι πολύ απλός. Η δράση του ηλεκτρικού πεδίου της προσπίπτωσης ακτινοβολίας θέτει τα ηλεκτρόνια του υλικού σε αρμονική ταλάντωση της ίδιας συχνότητας, οπότε και η εκπεμπόμενη δευτερογενής ακτινοβολία θα έχει και αυτή την ίδια συχνότητα. Αλλαγή μήκους κύματος ή συχνότητας δεν είναι δυνατόν να συμβεί. Γι' αυτό το λόγο εμφανίστηκε η κβαντική φυσική να λύσει τα προβλήματα της κλασικής. Στο πλαίσιο της κβαντικής φυσικής, αλλά και με τη βοήθεια της σχετικότητας, το φωτεινό κβάντο, δηλαδή το φωτόνιο, είναι ένα σωματίδιο με ενέργεια, μάζα και ορμή. Όπως προέκυψε πειραματικά, η σχεδαζόμενη ακτινοβολία έχει πάντα μήκος μεγαλύτερη από την αρχική, το οποίο είναι επίσης αύξουσα συνάρτηση της γωνίας σκέδασης θ. Τώρα, το μήκος κύματος Compton συμβολίζεται με LC και βρίσκεται μέσα στον τύπο Compton. Δέλτα L ταυτίζεται με L τόνος μείον L ίσον LC μέσα σε παρένθεση 1 μείον συνημήτωνο θ. Το μήκος κύματος είναι γνωστό, LC ίσον 2,4 επί 10 στην μείον 2 άγκστρεμ. Πάμε σε ένα παράδειγμα του φαινομένου. Ένα φωτόνιο υφίσταται σκέδαση Compton από ένα αρχικά ακίνητο ηλεκτρόνιο. Να βρούμε ορμή και ενέργεια του φωτονίου και του ηλεκτρονίου. Λοιπόν, η κρούση είναι ελαστική, δηλαδή ισχύει αρχή διατήρησης ορμής και ενέργειας. Μετράμε την ενέργεια του φωτονίου E ίσον H επί F, έπειτα την ορμή του φωτονίου πριν την κρούση, που είναι P ίσον MC ή HF προς E. Το ηλεκτρόνιο δεν έχει κινητική ενέργεια εφόσον ήταν ακίνητο. Ένα μέρος της ενέργειας του φωτονίου δόθηκε στο ηλεκτρόνιο, άρα το δευτερεύον φωτόνιο έχει μια δευτερεύουσα συχνότητα F τόνους. Αυτό σημαίνει ότι η αρχική ενέργεια του φωτονίου ισούται με την ενέργεια του δευτερεύον συν του ηλεκτρονίου. Τώρα το ηλεκτρόνιο και το φωτόνιο μετά την κρούση έχουν ορμή και στον οριζόντιο αλλά και στον κατακόρυφο άξονα. Ξεκινάμε με την ορμή του φωτονίου στον οριζόντιο και τον κάθετο άξονα. Ορμή του φωτονίου στον οριζόντιο άξονα ισούται με HF τόνους προς C επί το συνημήτωνο της θήτας, ενώ στον κατακόρυφο άξονα ισούται με HF τόνους προς C επί το ημίτονο θ. Ενώ για το ηλεκτρόνιο, ορμή του ηλεκτρονίου στον οριζόντιο άξονα ίσον μάζα επί την ταχύτητά του επί το συνημήτωνο φ. Και στον κατακόρυφο άξονα μάζα επί την ταχύτητά του επί το ημίτονο φ. Οπότε σύμφωνα με την αρχή διατήρησης της ορμής, εάν προσθέσουμε την ορμή των οριζοντίων αξώνων ηλεκτρονίου φωτονίου, βγαίνει η αρχική ορμή πριν την κρούση. Επειδή πριν την κρούση δεν είχαμε κάθετο άξονα, η ορμή είναι 0, οπότε αυτή τη φορά αφαιρούμε. Ας κάνουμε ένα πιο δύσκολο παράδειγμα. Με αφετηρία της εξώς διατήρησης ορμής και ενέργειας κατά τη σύγκρουση ενός φωτονίου με ένα ακίνητο ηλεκτρόνιο, να αποδείξουμε τον τύπο Compton. Υπόδειξη. Απαλείψτε τις παραμέτρους που αφορούν το ηλεκτρόνιο. Λύση. Η απαλυφή της γωνίας φ γίνεται πολύ εύκολα αν κρατήσουμε αυτούς τους όρους που βλέπετε στον πίνακα σε μια μεριά των εξισώσεων. Υψώνουμε στο τετράγωνο και τα προσθέτουμε. Έτσι παίρνουμε πολλαπλασιάζοντας και μεσή τετράγωνο αυτή την εξίσωση. Η απαλυφή των E και P γίνεται με βάση τη σχετικιστική σχέση ενέργειας ορμής του ηλεκτρονίου, στην οποία αντικαθιστούμε το E. Οπότε E ίσον H μέσα παρέφεση F μείον F τόνος κλείνει παρέφεση συν MC τετράγωνο. Και κάνουμε πάλι αντικατάσταση. Αν κάνουμε αυτές τις πράξεις αυτή την εξίσωση, θα βρούμε 1 προς F τόνος μείον 1 προς F ίσον H προς MC τετράγωνο μέσα σε παρένθεση 1 μείον το συνημήτωνο θ ή ισοδύναμα για την αλλαγή μήκους κύματος στον τύπο του Compton.
όπου η ποσότητα H προς MC συμβολίζεται με LC όπως προανέφερα. Πάμε σε ένα τελευταίο παράδειγμα. Η ισοδύναμη μάζα μ ενός φωτονίου μήκους κύματος L ίσον 12 άγκστρεμ να βρούμε σε ποια τάξη ανήκει. Παίρνοντας το τύπο P ίσον H προς L βρίσκουμε την ορμή και έπειτα χρησιμοποιούμε τον τύπο μ ίσον P προς C. Stay tuned στο κανάλι μου.